Τα σαπούνια γίνονται σε αυτά τα καλούπια τα μεταλλικά, γι' αυτό βγαίνουν και σε τόσο άψογο σχήμα. Μετά από 3 μέρες που τα έχουμε αφήσει στα καλούπια, ξεκαλουπώνουμε το κάθε σαπούνι. Επειδή είναι μαλακό σαπούνι, σφραγίζουμε και μετά το ξεκαλούπωμα. Πω, μου έχει λείψει αυτή η διαδικασία, είναι τόσο πολύ αγχολητική. Ναι. Μ' αρέσει. Τύλιγα το όλο. Έτοιμο για πώληση. Έτοιμο. Αυτό. Και έχω και άλλα τόσα. Γεια.